οι χρεωμένοι υποφέρουν πιο πολύ από τους δανειστές. Όταν είσαι ελληματικός, μπαίνεις σε μια σκοτωδίνη, σε μια διπλή κρίση. Έχεις χρέος και έχεις και ύφεση. Πας να συμπιέσεις το χρέος είτε ως δημόσιο είτε ως ιδιώτης, δηλαδή κάνεις οικονομίες για να μειώσεις το χρέος, αυτό που κάνει ένα νοικοκυριό, αλλά όταν το κάνει το κράτος ή το έθνος, ξέρετε τι γίνεται, μειώνεται η ζήτηση και βαθαίνει η κρίση. Οπότε μειώνονται οι φόροι και αυξάνονται τα επιδόματα ενεργείας. Οπότε μεγαλώνει το χρέος. Δηλαδή, είναι σαν μια γάτα που κυνηγάει την ουρά της μέχρι να διαλυθεί. Μια ελληματική περιοχή μιας χώρας ή μια ελληματική χώρα στη διάρκεια μιας κρίσης. Δηλαδή, όταν έχεις μια κρίση σε μια χώρα όπως στην Ελλάδα που παίρνει το ευρώ, έτσι, οι πιο φτωχές περιοχές προφανώς θα υποφέρουν πιο πολύ από τις πιο πλούσιες περιοχές. Και το ίδιο ισχύει και στην Ευρώπη. Απλώς στην Ευρώπη είναι χειρότερο. Και είναι χειρότερο γιατί δεν υπάρχει μια ενοποιημένη οικονομική πολιτική η οποία να μπορεί να κάνει κάποιες μεταφορές από τις πλούσιες περιοχές στις φτωχές. Το δεύτερο ήταν για την αλληγορία που χρησιμοποιήσετε. Δεν θα χρησιμοποιήσω αλληγορία βιασμού, δεν θέλω. Αλλά θα χρησιμοποιήσω μια άλλη αλληγορία. Το ξέρετε το ανέκδοτο που πιάνει το αφεντικό τον υπάλληλό του να τον εκλέβει. Βγάζει ένα πιστόλι, του λέει: έχεις επιλογή. Σε σκοτώνω τώρα ή σε ένα χρόνο από τώρα. Αλλά για να μην σε σκοτώσει σε ένα χρόνο από τώρα, θα κάνεις το σκύλο μου να τραγουδάει. Και αυτός το δέχεται. Και του ρωτάει μετά ένα σκύλο: γιατί το δέχεται? Σε ένα χρόνο μπορεί να πεθάνει το αφεντικό, μπορεί να πεθάνει ο σκύλος και που ξέρεις μπορεί να αρχίσει να τραγουδάει κιόλας. Ο κύριος Χατζημιμίκος.